Καλησπέρα, Χιλιάς Ερωδότη εδώ από την Πλάνη. Μιλήσαμε και νωρίτερα στο βιντεάκι ποιον θέλουν να καλέσουν. Εγώ συνέχισα λίγο την έρευνα κοιτώντας στο Google Earth και παρατήρησα και κάτι άλλο. Είναι γενικά γνωστό, αλλά επειδή κάποιοι μπορεί να μην το ξέρουν, να το δούμε λίγο live μαζί. Λοιπόν, έχουμε πατήσει εδώ πέρα στο Google Earth και τα λέω αυτά για να μπορέσει οποιοδήποτε συγγνώμη, μόνος του να το βρει. Λοιπόν, έχουμε πατήσει European Parliament στην Γαλλία, France, ok. Λοιπόν, και δεν θα πατήσετε στο Βέλγιο γιατί θα σας βγάλει δύο. Αυτό εδώ πέρα είναι στο Βέλγιο. Εμείς θέλουμε... Αχ, βλάκα. Εδώ. Λοιπόν, δεν θα πατήσετε στο Βέλγιο, θα πατήσετε στην Γαλλία, στο Στρασβούργο. Λοιπόν, και εδώ πέρα είμαστε στο Κοινοβούλιο, έτσι, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Κάνουμε ένα zoom για να δούμε το κτηριάκι, έτσι όμορφο που είναι, όμορφα που το έχουν φτιάξει. Και το βλέπουμε. Σαν τι σας μοιάζει? Σαν τι σας φαίνεται? Γιατί είναι μισοτελειωμένο? Δεν φαίνεται σαν να έχει ξεκινήσει κάτι και για κάποιον λόγο να έχει σταματήσει, να έχει μείνει μισό? Δεν πηγαίνει πουθενά το μυαλό σας? Για να δούμε λίγο μαζί. Αν πατήσουμε πύργος της Βαβέλ, πατήσουμε εικόνες, θα δούμε αυτό εδώ. Και για να το δούμε έτσι καλά κοντά, μπορείτε να το δείτε εδώ πέρα δίπλα ο πύργος της Βαβέλ, ο οποίος δημιουργήθηκε για να μπορέσει ο άνθρωπος να φτάσει στον Θεό. Οι άνθρωποι τότε προσπαθούσαν να φτάσουν στον Θεό που πιστεύανε τότε, ενδεχομένως τον έναν και μοναδικό Θεό, και για αυτή τους την πράξη τιμωρήθηκαν από τον Θεό. Και έχουμε εδώ πέρα τον σύγχρονο πύργο της Βαβέλ, ο οποίος φυσικά δεν είναι σε κανένα χωριουδάκι, δεν είναι σε κανέναν τόπο, ούτε ορίζεται από κάποιον τίτλο άκυρο, έτσι. Είναι το Κοινοβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης εδώ πέρα, έτσι. Προφανώς και αυτό το κτηριάκι φτιάχτηκε γιατί θέλουν οι άνθρωποι να φτάσουν στον Θεό, σε έναν άλλον Θεό, σε έναν δικό τους Θεό. Αναλύσαμε στο προηγούμενο βίντεο ποιον θέλουν να καλέσουν το σύμβολο στην Ουάσιγκτον. Υπάρχουν και άλλα πολλά σύμβολα, θα τα βγάλουμε όλα. Αναλύουμε τώρα και αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι, αυτό το κτηριάκι το περίεργο, για να μάθουμε λίγο να σκεφτόμαστε έξω από τα γυαλιά που μας έχει φορέσει η νέα τάξη από τότε που γεννηθήκαμε, για να αρχίσουμε λίγο να σκεφτόμαστε με το δικό μας μυαλό, να πάρουμε την απόφαση της αρχής μας και να ξεκινήσουμε να αντιστεκόμαστε έμπρακτα κατά της νέας τάξης, κατά της παγκοσμιοποίησης, κατά του ενδεχόμενου ερχομού του πεφωτισμού ή του πεφωτισμένου Θεού. Γιατί το πρόβλημα, αδέρφια, δεν είναι μόνο στην Ελλάδα. Όποιος πιστεύει ότι το πρόβλημα, αυτή η νέα τάξη, επιτίθεται μόνο στην Ελλάδα, είναι χαμένος. Το πρόβλημα είναι παγκόσμιο. Δεν πρέπει μόνο να ενωθούμε όλοι οι Έλληνες μεταξύ μας. Πρέπει να ενωθεί όλος ο πλανήτης. Ναι, εμείς οι Έλληνες είμαστε διαφορετικός λαός και είναι αποστολή μας, είναι καθήκον μας να αφυπνίσουμε όλο τον πλανήτη για να αντισταθούμε όλοι μαζί, όχι κάτω από αρχηγό, γιατί τον αρχηγό
μπορούν να τον φέρουν με το μέρος του, με το μέρος τους. Ενώ όταν είμαστε όλοι ενωμένοι μαζί, κάτω από μια κοινή ιδέα, ένα κοινό στόχο, τότε δεν μπορούν να μας κάνουν τίποτα. Θα ρίχνουν τον έναν, θα υπάρχει άλλος όμως δίπλα του. Να είστε καλά όλοι. Χαιρετώ. Θα τα ξαναπούμε.